294 συνάδελφοι. Για το αξίωμα του πρώτου αντιπροέδρου, ο κύριος Αναστάσιος Κουράκης, ο οποίος και εκλέγεται, έλαβε 197 ψήφους, λευκά 64, άκυρα 6. Ως πρώτος αντιπρόεδρος της Βουλής, σύμφωνα με το Σύνταγμα και τον κανονισμό. Για το αξίωμα του δευτέρου αντιπροέδρου, επίσης εκλέγεται, σύμφωνα με το Σύνταγμα και τον κανονισμό της Βουλής, ο κύριος Γιώργος Βαρεμένος, που έλαβε 205 ψήφους, λευκά 64, άκυρα 6. Για το αξίωμα του τρίτου αντιπροέδρου, η κυρία Αναστασία Χριστοδηλοπούλου, που έλαβε 183 ψήφους, 64 λευκά και 6 άκυρα, εκλέγεται. Για το αξίωμα του τετάρτου αντιπροέδρου, ο κύριος Νικήτας Κακλαμάνης έλαβε 267 ψήφους, λευκά 27, άκυρα κανένα, και εκλέγεται σύμφωνα με το Σύνταγμα και τον κανονισμό της Βουλής. Για το αξίωμα του πέμπτου αντιπροέδρου, ο κύριος Ιωάννης Αϊβατίδης έλαβε ψήφους 59, λευκά 186, άκυρα 49. Άκυρα 49. Επομένως, ο κύριος Αϊβατίδης, σύμφωνα με το Σύνταγμα, τον κανονισμό της Βουλής δεν εκλέγεται, διότι δεν συγκέντρωσε την απαιτούμενη κατά το άρθρο 67 του Συντάγματος και 8 παράγραφος 2 του κανονισμού της Βουλής πλειοψηφία. Εκ μέρους της Χρυσής Αυγής, ο κύριος Κασιδιάρης γνωστοποίησε ότι θα προβούν στην κατάθεση ένστασης επί του αποτελέσματος. Για το αξίωμα του έκτου αντιπροέδρου, ο κύριος Δημήτριος Κρεμαστινός έλαβε 245 ψήφους, 40 λευκά και 5 άκυρα, και εκλέγεται ως έκτος αντιπρόεδρος της Βουλής. Για το αξίωμα του εβδόμου αντιπροέδρου, ο κύριος Γιώργος Λαμπρούλης έλαβε 229 ψήφους, 6 λευκά, 49 άκυρα, και εκλέγεται σύμφωνα με το Σύνταγμα και τον κανονισμό της Βουλής ως έβδομος αντιπρόεδρος της Βουλής. Λοιπόν, για το αξίωμα των κοσμητόρων από την πρώτη σε δύναμη κοινοβουλευτική ομάδα, έλαβε και εκλέγεται ο κύριος Νάσος Αθανασίου, 208 ψήφους, 66 λευκά και 7 άκυρα. Ο κύριος Γεώργιος Πάντζας έλαβε 208 ψήφους, λευκά 66, άκυρα 7, εκλέγεται επίσης. Για το αξίωμα των γραμματέων, έλαβαν από την πρώτη κοινοβουλευτική ομάδα η κυρία Αναστασία Γκαρά 208 έναντι λευκών 66 και άκυρα 7. Ο κύριος Μάριος Κάτσης 208 λευκά 66 άκυρα 7. Ο κύριος Ιωάννης Σαρακιώτης 208 υπέρ λευκά 66 άκυρα 7. Και το ίδιο και ο κύριος Γιώργος Ψυχογιός υπέρ 208 λευκά 66 άκυρα 7. Εκλέγονται και αυτοί. Για το αξίωμα του κοσμήτωρα από τη δεύτερη σε δύναμη κοινοβουλευτική ομάδα, ο κύριος Κωνσταντίνος Κουκοδήμος έλαβε 268 ψήφους, λευκά 20, άκυρα 2. Για το αξίωμα του γραμματέα από τη δεύτερη σε δύναμη κοινοβουλευτική ομάδα, ο κύριος Ιωάννης Κεφαλογιάννης έλαβε 268 υπέρ, λευκά 20, άκυρα 2. Για το αξίωμα του γραμματέα από την τρίτη σε δύναμη κοινοβουλευτική ομάδα, ο κύριος Νικόλαος Κούζηλος έλαβε 27 ψήφους, λευκά 184, άκυρα 49, και δεν εκλέγεται. Έτσι εκλέγονται όλοι οι άλλοι, πλην του γραμματέως από την τρίτη σε δύναμη κοινοβουλευτική ομάδα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, παρακαλώ να εξουσιοδοτήσετε το Προεδρείο για την υπευθύνη του επικύρωση των πρακτικών της σημερινής συνεδρίασης. Παρεσχέθη η ζητηθήσα εξουσιοδότηση. Με τη συνένεση του σώματος λύεται η συνεδρίαση για αύριο Δευτέρα 5 Οκτωβρίου του 2015 και ώρα 7:30, με αντικείμενο εργασιών του σώματος ανάγνωση των προγραμματικών δηλώσεων της κυβερνήσεως από τον Πρωθυπουργό, σύμφωνα με την ειδική ημερήσια διάταξη που θα σας διανεμηθεί, λύεται η συνεδρίαση. Ευχαριστούμε.